Το μεγαλύτερο ψέμα που σου έχουν πει ποτέ είναι ότι το να είσαι φτωχός σε κάνει άγιο. Αυτή τη στιγμή εκατομμύρια καλοί άνθρωποι δυσκολεύονται οικονομικά, πιστεύοντας ότι η φτώχεια τους με κάποιο τρόπο αποδεικνύει την πνευματική τους αρετή. Τους έχουν πείσει ότι το να θέλεις πλούτο είναι απληστία, ότι το να επιδιώκεις την αυθονία είναι εγωιστικό, ότι η επιθυμία για ευημερία αποδεικνύει ότι δεν είναι πραγματικά πνευματική. Αυτό είναι εντελώς ανόητο και σε κρατά παγιδευμένο σε μια ζωή πολύ κατώτερη από αυτή που προόριζε το σύμπαν για σένα. Κάθε μέρα που παραμένεις άφραγκος διαπράττεις ένα αμάρτημα ενάντια στη θεϊκή σου φύση. Κάθε στιγμή που αποδέχεσαι οικονομικούς περιορισμούς απορρίπτεις την άπειρη αυθονία που είναι το πνευματικό σου δικαίωμα. Κάθε φορά που δυσκολεύεσαι να πληρώσεις λογαριασμούς ενώ άλλοι ευημερούν, λειτουργείς ενάντια στους ίδιους τους νόμους που διέπουν την παγκόσμια ευημερία. Είμαι εδώ λοιπόν για να καταρρύψω εντελώς αυτό το ψέμα. Η Florence Scovel Seals μας λέει λοιπόν: το μεγαλύτερο αμάρτημα που μπορείς να διαπράξεις ενάντια στη θεϊκή νοημοσύνη είναι να παραμείνεις φτωχός όταν η άπειρη αυθονία είναι το δικαίωμά σου. Το σύμπαν δεν σε δημιούργησε για να δυσκολεύεσαι, να τσιγκουνεύεσαι και να θυσιάζεις τη ζωή σου. Δημιουργήθηκες για να ευημερείς, να ανθίζεις και να βιώνεις την πληρότητα της θεϊκής πρόνοιας σε κάθε τομέα της ύπαρξής σου. Οι οικονομικές σου δυσκολίες δεν είναι μια δοκιμασία της πνευματικής σου αξίας, είναι απόδειξη ότι έχεις εξαπατηθεί σχετικά με την αληθινή σου φύση και τη θεϊκή σου κληρονομιά. Κάθε μέρα που παραμένεις σε κατάσταση έλλειψης, απορρίπτεις τα δώρα που η άπειρη νοημοσύνη προσπαθεί να ρίξει στη ζωή σου. Κάθε στιγμή που αποδέχεσαι τον περιορισμό, αρνείσαι την ίδια την ουσία αυτού που δημιουργήθηκες να είσαι. Το σύμπαν λειτουργεί με τις αρχές της αυθονίας, της επέκτασης και της απεριόριστης προσφοράς, ακριβώς όπως είναι το ίδιο το σύμπαν. Κοίτα γύρω σου. Η φύση αποδεικνύει αυτήν την αρχή παντού. Τα δέντρα δεν ζητούν συγγνώμη που δίνουν άφθονα φρούτα. Τα ποτάμια δεν αισθάνονται ενοχές που βρέουν ελεύθερα προς τον ωκεανό. Τα λουλούδια δεν περιορίζουν την ομορφιά τους επειδή κάποιος άλλος μπορεί να έχει λιγότερα. Ολόκληρο το σύμπαν λειτουργεί με τις αρχές της άπειρης επέκτασης και της απεριόριστης έκφρασης. Είσαι μέρος αυτού του θεϊκού συστήματος, δημιουργημένος κατ' εικόνα και ομοίωση της ίδιας της άπειρης αυθονίας. Όταν παραμένεις φτωχός, λειτουργείς ενάντια στο θεϊκό σου σχέδιο. Όταν δυσκολεύεσαι οικονομικά, αντιφάσκεις με τους ίδιους τους νόμους που διέπουν την ευημερία στο σύμπαν. Η θρησκευτική διδασκαλία ότι η φτώχεια ισούται με ευσέβεια είναι ένα από τα πιο καταστροφικά ψέματα που διαπράχτηκαν ποτέ εναντίον της ανθρωπότητας. Αυτή η ψευδής διδασκαλία έχει κρατήσει εκατομμύρια ανθρώπους παγιδευμένους στον περιορισμό, ενώ τους έπεισε ότι ο πόνος τους είναι με κάποιο τρόπο πνευματικά ευγενής. Η θεϊκή νοημοσύνη δεν σκόπευε ποτέ να είσαι φτωχός, να δυσκολεύεσαι ή να έχεις οικονομικό άγχος. Σκέψου τη βιβλική αφήγηση του Σολομώντα, ο οποίος έγινε ο πλουσιότερος άνθρωπος της εποχής του επειδή ευθυγραμμίστηκε με τη θεϊκή σοφία. Η ευημερία του ήταν απόδειξη της θεϊκής εύνοιας, όχι της θεϊκής τιμωρίας. Ο Αβραάμ ονομάστηκε φίλος του Θεού και ευλογήθηκε με τεράστιο πλούτο. Ο Ιωσήφ ανέβηκε από τη δουλεία για να γίνει ο οικονομικός διαχειριστής της Αιγύπτου, αποδεικνύοντας ότι η θεϊκή εύνοια περιλαμβάνει ηλική αυθονία. Αυτά δεν ήταν ατυχήματα ή εξαιρέσεις, ήταν αποδείξεις του πνευματικού νόμου σε δράση. Όταν ευθυγραμμίζεσαι με τις θεϊκές αρχές, η ευημερία γίνεται φυσική. Όταν κατανοείς την αληθινή σου πνευματική ταυτότητα, η αυθονία ρέει αβίαστα. Όταν αναγνωρίζεις τη θεϊκή σου κληρονομιά, ο πλούτος γίνεται αναπόφευκτος.
Το σύμπαν προσπαθεί να σε κάνει πλούσιο από τη στιγμή που γεννήθηκες. Κάθε ευκαιρία, κάθε ιδέα, κάθε σύνδεση έχει ενορχιστρωθεί για να σε μετακινήσει προς μεγαλύτερη ευημερία. Αλλά σε έχουν διδάξει να αντιστέκεσαι, να αισθάνεσαι ενοχές, να πιστεύεις ότι το να θέλεις πλούτο σε απομακρύνει από την πνευματική αλήθεια. Δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Η επιθυμία σου για αυθονία είναι η θεϊκή επιθυμία που εκφράζεται μέσα από εσένα. Η λαχτάρα για οικονομική ελευθερία είναι η άπειρη νοημοσύνη που σε καλεί να μπεις στη σωστή σου κληρονομιά. Τα όνειρά σου για ευημερία είναι θεϊκά κατεβάσματα που σου δείχνουν τι είναι δυνατόν όταν ευθυγραμμίζεσαι με τις παγκόσμιες αρχές της αυθονίας. Η κατανόηση ότι η φτώχεια είναι παραβίαση του πνευματικού νόμου μεταμορφώνει ολόκληρη τη σχέση σου με τα χρήματα και την επιτυχία. Αρχίζεις να βλέπεις ότι η επιδίωξη του πλούτου είναι στην πραγματικότητα μια πνευματική πρακτική. Η αναζήτηση της αυθονίας γίνεται πράξη πίστης. Η οικοδόμηση της ευημερίας γίνεται τρόπος για να τιμάς τα θεϊκά δώρα μέσα σου. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να επιδιώκεις τα χρήματα για την ικανοποίηση του εγώ ή την εγωιστική συσσόρευση. Η θεϊκή ευημερία περιλαμβάνει πάντα το στοιχείο της υπηρεσίας και της ευλογίας των άλλων. Ο αληθινός πνευματικός πλούτος σου δίνει τη δυνατότητα να είσαι μεγαλύτερη ευλογία για τον κόσμο, όχι εις βάρος του. Όσο πιο άφθονα είσαι ευλογημένος, τόσο πιο γενναιόδωρα μπορείς να ευλογήσεις τους άλλους. Ίσως έχεις παρατηρήσει ότι οι πιο γενναιόδωρες παρορμήσεις σου εμφανίζονται όταν αισθάνεσαι ασφαλής και άφθονος. Όταν ανησυχείς για τα χρήματα, γίνεσαι φυσικά πιο προστατευτικός και λιγότερο δοτικός. Όταν ευημερείς, φυσικά θέλεις να μοιράζεσαι και να ευλογείς τους άλλους. Αυτό είναι θεϊκό σχέδιο. Η αυθονία δημιουργεί περισσότερη αυθονία μέσω της γενεοδορίας και της υπηρεσίας. Το σύμπαν σε θέλει πλούσιο επειδή ο πλούτος ενισχύει την ικανότητά σου να υπηρετείς θεϊκούς σκοπούς. Όταν δυσκολεύεσαι να πληρώσεις λογαριασμούς, η ενέργειά σου καταναλώνεται από την επιβίωση και όχι από την υπηρεσία, την συνεισφορά. Όταν είσαι οικονομικά ελεύθερος, τα δώρα σου μπορούν να εκφραστούν πλήρως, η κλήση σου μπορεί να εκπληρωθεί πλήρως και η θεϊκή σου αποστολή μπορεί να χρηματοδοτηθεί σωστά. Ένας άλλος τρόπος για να κατανοήσεις τη θετική ευημερία είναι μέσω της αρχής της διαχείρισης. Το σύμπαν δεν σε κάνει πλούσιο για εγωιστική κατανάλωση, αλλά για σοφή διαχείριση των θεϊκών πόρων. Γίνεσαι ένα κανάλι μέσω του οποίου ρέει η αυθονία για να εκπληρώσει θεϊκούς σκοπούς στη γη. Αυτή η ιερή ευθύνη απαιτεί προετοιμασία, ανάπτυξη χαρακτήρα και πνευματική ωριμότητα. Το σύμπαν αρχικά συχνά καθυστερεί τον πλούτο μέχρι να είσαι έτοιμος να τον χειριστείς σωστά. Οι τρέχουσες οικονομικές σου δυσκολίες μπορεί να είναι προετοιμασία για την ευημερία που έρχεται. Κάθε πρόκληση αναπτύσσει τη σοφία που θα χρειαστείς για να διαχειριστείς μεγαλύτερους πόρους. Μπορεί επίσης να παρατηρήσεις ότι η σχέση σου με τα χρήματα αντικατοπτρίζει τη σχέση σου με το θείο. Αν δυσκολεύεσαι να λάβεις χρήματα, μπορεί να δυσκολεύεσαι να λάβεις αγάπη, επένους ή ευλογίες οποιουδήποτε είδους. Αν αισθάνεσαι ενοχές που έχεις χρήματα, μπορεί να αισθάνεσαι ενοχές που βιώνεις χαρά, επιτυχία ή θεϊκή εύνοια με οποιαδήποτε μορφή. Η θεραπεία της σχέσης σου με τα χρήματα θεραπεύει τη σχέση σου με τη λήψη της θεϊκής καλοσύνης σε όλες τις μορφές. Η εκμάθηση του να αποδέχεσαι την ευημερία σε ανοίγει να αποδέχεσαι όλες τις ευλογίες που η άπειρη νοημοσύνη θέλει να ρίξει στη ζωή σου. Το να αγκαλιάσεις το δικαίωμά σου στον πλούτο είναι να αγκαλιάζεις το δικαίωμά σου σε κάθε καλό δώρο που το σύμπαν επιθυμεί να σου δώσει. Ίσως η πιο απελευθερωτική κατανόηση είναι η αναγνώριση ότι
Η οικονομική σου επιτυχία δοξάζει το θείο αντί να το ατιμάζει. Όταν ευημερείς, αποδεικνύεις την δύναμη των θεϊκών αρχών. Όταν ευδοκιμείς, αποδεικνύεις ότι οι πνευματικοί νόμοι λειτουργούν. Όταν βιώνεις αυθονία, γίνεσαι ζωντανή απόδειξη της άπειρης προσφοράς. Ο πλούτος σου γίνεται μαρτυρία για τους άλλους ότι το σύμπαν πραγματικά παρέχει για τα παιδιά του. Η ευημερία σου ενθαρρύνει τους άλλους να εμπιστευτούν τη θεϊκή πρόνοια. Η αυθονία σου δίνει στους άλλους την άδεια να αναζητήσουν τη δική τους οικονομική ελευθερία χωρίς ενοχές ή ντροπή. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο ο εχθρός της ανθρώπινης προόδου εργάζεται τόσο σκληρά για να πείσει τους πνευματικούς ανθρώπους ότι η φτώχεια είναι αγία. Όταν οι φωτισμένοι άνθρωποι παραμένουν φτωχοί, δεν μπορούν να αποδείξουν τη δύναμη των θεϊκών αρχών. Όταν οι συνειδητοποιημένοι άνθρωποι δυσκολεύονται οικονομικά, δεν μπορούν να εμπνεύσουν στους άλλους να εμπιστευτούν το σύμπαν για την πρόνοια. Η οικονομική σου ανακάλυψη γίνεται ανακάλυψη για αμέτρητους άλλους που παρακολουθούν το ταξίδι σου. Η ευημερία σου ανοίγει δρόμους για άλλους να ακολουθήσουν. Η άφθονη ζωή σου δίνει ελπίδα στους άλλους ότι και αυτοί μπορούν να βιώσουν τη θεϊκή πρόνοια με πρακτικούς απτούς τρόπους. Η εκμάθηση του να σκέφτεσαι όπως σκέφτεται το σύμπαν για τα χρήματα, φέρνει επανάσταση στην οικονομική σου πραγματικότητα. Το σύμπαν δεν σκέφτεται ποτέ με όρους έλλειψης, περιορισμού ή στέρησης. Η άπειρη νοημοσύνη λειτουργεί από απεριόριστους πόρους, ατελείωτη δημιουργικότητα και απεριόριστη πρόνοια. Όταν ευθυγραμμίζεις τη σκέψη σου με την παγκόσμια σκέψη, η αυθονία γίνεται η φυσική σου εμπειρία. Το σύμπαν βλέπει τα χρήματα ως ενέργεια, ως εργαλείο για καλό, ως μέσο για να ευλογείς και να υπηρετείς τους άλλους. Να εξυπηρετείς με την έννοια αυτήν δηλαδή. Τα χρήματα δεν έχουν εγγενές κακό, μόνο η συνείδηση που τα χρησιμοποιεί μπορεί να είναι θετική ή αρνητική. Όταν η φωτισμένη συνείδηση κατευθύνει τον πλούτο, συμβαίνουν όμορφα πράγματα στον κόσμο. Η θεϊκή νοημοσύνη θέλει να σε εμπιστευτεί με χρήματα επειδή κατανοείς τον σωστό σκοπό τους. Αναζητάς τον πλούτο όχι για εγωιστική ικανοποίηση, αλλά για σοφή διαχείριση. Επιθυμείς την αυθονία όχι για συσσόρευση, αλλά για μοίρασμα. Επιδιώκεις την ευημερία όχι για ασφάλεια, αλλά για υπηρεσία. Αυτή η πνευματική προσέγγιση στον πλούτο προσελκύει την θεϊκή βοήθεια με πρωτοφανείς τρόπους. Όταν το σύμπαν ξέρει ότι θα χρησιμοποιήσεις τα χρήματα για καλούς σκοπούς, απεριόριστοι πόροι γίνονται διαθέσιμοι σε σένα. Όταν η άπειρη νοημοσύνη αναγνωρίζει την γενναιόδορη καρδιά σου, η υπερφυσική πρόνοια γίνεται φυσική στη ζωή σου. Ίσως έχεις βιώσει στιγμές που τα χρήματα εμφανίστηκαν ακριβώς όταν τα χρειαζόσουν, συχνά από απροσδόκητες πηγές. Αυτές οι εμπειρίες ήταν στιγμιότυπα του τρόπου για τον οποίο το σύμπαν θέλει να σε προνοεί με συνέπεια. Όταν είσαι ευθυγραμμισμένος με θεϊκούς σκοπούς, η πρόνοια γίνεται αβίαστη και υπερφυσική. Μια άλλη ισχυρή αρχή είναι η κατανόηση ότι η ευημερία σου ευλογεί όλους γύρω σου. Όταν είσαι οικονομικά άφθονος, δημιουργείς ευκαιρίες για τους άλλους. Η επιχειρηματική σου επιτυχία παρέχει απασχόληση. Οι επενδύσεις σου υποστηρίζουν άλλες επιχειρήσεις. Οι δαπάνες σου τονώνουν την οικονομική ανάπτυξη. Η φτώχεια δεν βοηθά κανέναν. Το να είσαι άφραγκος δεν ευλογεί κανέναν. Η οικονομική δυσκολία δεν εξυπηρετεί κανέναν θεϊκό σκοπό. Όταν παραμένεις φτωχός, στερείς τον κόσμο από το καλό που θα μπορούσες να κάνεις με άφθονους πόρους. Όταν αποδέχεσαι τον περιορισμό, περιορίζεις τις ικανότητές σου να υπηρετείς τους άλλους αποτελεσματικά. Το σύμπαν χρειάζεται πλούσιους ανθρώπους που κατανοούν τις θεϊκές αρχές. Η άπειρη νοημοσύνη αναζητά ευημερούντα άτομα που θα χρησιμοποιήσουν τα χρήματα με σύνεση. Η θεϊκή πρόνοια αναζητά άφθονες ψυχές που θα είναι κανάλια ευλογίας και όχι αποθήκες απληστίας.
Η οικονομική σου επιτυχία γίνεται μέρος του θεϊκού σχεδίου για να φέρει τον παράδεισο στη γη. Ο πλούτος σου επιτρέπει να χρηματοδοτούνται και να εκπληρώνονται θεϊκοί σκοποί. Η αυθονία σου παρέχει τους πόρους που απαιτούνται για την εκπλήρωση πνευματικών αποστολών στο φυσικό κόσμο. Ίσως έχεις προσευχηθεί για θεϊκή παρέμβαση στα οικονομικά σου, ενώ ταυτόχρονα πίστευες ότι η φτώχεια αποδεικνύει την πνευματική σου αρετή. Αυτή η αντιφατική συνείδηση δημιουργεί εσωτερική σύγκρουση που μπλοκάρει την ίδια την πρόνοια που αναζητάς. Δεν μπορείς να λάβεις αυτό που πιστεύεις ότι δεν πρέπει να έχεις. Η θεϊκή ευθυγράμμιση απαιτεί να αγκαλιάσεις το δικαίωμά σου να ευημερείς τόσο πλήρως όσο αγκαλιάζεις το δικαίωμά σου να αναπνέεις. Η αυθονία είναι τόσο φυσική στην πνευματική σου ύπαρξη όσο το οξυγόνο στη φυσική σου ύπαρξη. Όταν αρνείσαι το δικαίωμά σου στον πλούτο, αρνείσαι την ουσιαστική σου θεϊκή φύση. Το σύμπαν σε περιμένει να δώσεις στον εαυτό σου την άδεια να είσαι πλούσιος. Η άπειρη νοημοσύνη ετοίμαζε ευλογίες τις οποίες αρνιώσουν να λάβεις. Η θεϊκή πρόνοια τακτοποιούσε ευκαιρίες τις οποίες ήσουν πολύ ένοχος για να τις επιδιώξεις. Οι ενοχές σου για το ότι θέλεις χρήματα μπλοκάρουν τους ίδιους τους πόρους που χρειάζεσαι για να υπηρετείς αποτελεσματικά τους θεϊκούς σκοπούς. Η ντροπή σου για την ευημερία εμπόδιζε το σύμπαν να σε χρησιμοποιήσει ως κανάλι άφθονης ευλογίας. Η ψευδής ταπεινότητά σου για τον πλούτο περιόριζε την πνευματική σου χρησιμότητα. Το να μαθαίνεις να αναλαμβάνεις άφθονα γίνεται μια πνευματική πειθαρχία που τιμά το θείο. Το να αποδέχεσαι την ευημερία γίνεται μια πράξη πίστης που εμπιστεύεσαι την άπειρη πρόνοια. Το να αγκαλιάζεις τον πλούτο γίνεται μια δήλωση ότι πιστεύεις πως το σύμπαν είναι πραγματικά άφθονο και γενναιόδωρο. Αυτή η ριζική αλλαγή στην συνείδηση συχνά φέρνει άμεσα αποτελέσματα. Όταν σταματάς να αντιστέκεσαι στον πλούτο και αρχίζεις να τον λαμβάνεις με ευγνωμοσύνη, τα χρήματα αρχίζουν να ρέουν από απροσδόκητες κατευθύνσεις. Όταν σταματάς να αισθάνεσαι ενοχές για την ευημερία και αρχίζεις να την αγκαλιάζεις με χαρά, οι ευκαιρίες πολλαπλασιάζονται γρήγορα. Το σύμπαν ανταποκρίνεται στην ετοιμότητά σου να λάβεις, αυξάνοντας αυτό που στέλνει. Η θεϊκή νοημοσύνη τιμά την προθυμία σου να ευλογηθείς, ενισχύοντας τις ευλογίες. Η άπειρη πρόνοια επιταχύνει την παροχή όταν επιταχύνεις την αποδοχή. Η κατανόηση ότι η γενεοδωρία πηγάζει από την αυθονία και όχι από την έλλειψη μεταμορφώνει την προσέγγιση σου προς τη δόση και την υπηρεσία. Όταν είσαι οικονομικά ασφαλής, το να δίνεις γίνεται χαρά και όχι θυσία. Όταν ευημερείς, το να υπηρετείς τους άλλους γίνεται φυσική έκφραση και όχι αναγκαστική υποχρέωση. Το σύμπαν σχεδίασε την αυθονία για να δημιουργεί περισσότερη αυθονία μέσω της γενναιόδωρης κυκλοφορίας. Ο πλούτος σου προορίζεται να ρέει μέσα από εσένα και να ευλογεί τους άλλους. Γεγονός που δημιουργεί περισσότερο πλούτο για να ρέει μέσα από εσένα. Αυτό το θεϊκό σύστημα κυκλοφορίας διασφαλίζει ότι οι γενναιόδωροι άνθρωποι γίνονται όλο και πιο ευημερούντες. Η θεϊκή οικονομία λειτουργεί με αρχές που φαίνονται παράδοξες στην ανθρώπινη σκέψη. Όσο περισσότερο δίνεις, τόσο περισσότερο λαμβάνεις. Όσο πιο γενναιόδωρα μοιράζεσαι, τόσο πιο άφθονα προνοείσαι. Όσο πιο ελεύθερα ευλογείς τους άλλους, τόσο πιο πλούσια ευλογείσαι. Αυτός ο πνευματικός νόμος λειτουργεί επειδή το σύμπαν αναγνωρίζει τις γενναιόδωρες καρδιές ως τέλεια κανάλια για τη θεϊκή πρόνοια. Όταν η άπειρη νοημοσύνη γνωρίζει ότι θα μοιραστείς ό,τι λάβεις, απεριόριστοι πόροι γίνονται διαθέσιμοι μέσω εσένα. Όταν η θεϊκή πρόνοια εμπιστεύεται τη διαχείρισή σου, η υπερφυσική προσφορά γίνεται φυσική στην εμπειρία σου.
Ίσως έχεις παρατηρήσει ότι οι πιο άφθονες περίοδοι σου συχνά συμπίπτουν με τις πιο γενναιόδωρες εποχές σου. Όταν δίνεις ελεύθερα, τα χρήματα ρέουν ελεύθερα. Όταν ευλογείς τους άλλους άφθονα, οι ευλογίες επιστρέφουν σε εσένα πολλαπλασιασμένες. Αυτός είναι ο θεϊκός νόμος σε δράση που αποδεικνύει ότι η ευημερία και η γενναιοδωρία είναι αδιαχώριστες. Μια άλλη βασική κατανόηση είναι η αναγνώριση ότι οι οικονομικές σου δυσκολίες μπορεί να συνδέονται με γενεολογικά πρότυπα συνείδησης φτώχειας. Ίσως η οικογένειά σου σε δίδαξε ότι τα χρήματα είναι κακά, ότι οι πλούσιοι άνθρωποι είναι κακοί ή ότι οι πνευματικοί άνθρωποι πρέπει να είναι φτωχοί. Αυτές οι κληρονομημένες πεποιθήσεις δημιουργούν αόρατα εμπόδια στην ευημερία. Η θεϊκή θεραπεία περιλαμβάνει τη θεραπεία της σχέσης σου με τα χρήματα και την αυθονία. Η πνευματική ελευθερία περιλαμβάνει την ελευθερία από τη συνείδηση της φτώχειας και την νοοτροπία της έλλειψης. Η ανακάλυψή σου στην ευημερία συχνά απαιτεί τη διάλυση γενεολογικών καταδικών οικονομικού περιορισμού. Όταν επιλέγεις την αυθονία, δεν αλλάζεις μόνο τη δική σου οικονομική πραγματικότητα, αλλάζεις την οικονομική μοίρα των μελλοντικών γενεών. Η ευημερία σου δημιουργεί νέα πρότυπα αυθονίας για τα παιδιά και τα εγγόνια σου. Ο πλούτος σου καθιερώνει νέες παραδόσεις θεϊκής πρόνοιας στην γενεολογική σου γραμμή. Αυτός ο γενεολογικός αντίκτυπος κάνει την οικονομική σου επιτυχία ακόμη πιο σημαντική. Δεν επιδιώκεις τον πλούτο μόνο για τον εαυτό σου, αλλά για όλους όσους έρχονται μετά από εσένα. Η ανακάλυψή σου γίνεται η ανακάλυψή τους. Η αυθονία σου γίνεται η κληρονομιά τους. Το σύμπαν συχνά καθυστερεί την ευημερία μέχρι να κατανοήσεις τη γενεολογική της σημασία. Όταν αναγνωρίζεις ότι ο πλούτος σου θα ευλογήσει την οικογένειά σου για γενιές, τον επιδιώκεις με διαφορετικά κίνητρα. Όταν κατανοήσεις ότι η αυθονία σου θα δημιουργήσει νέες δυνατότητες για τους απογόνους σου, την αναζητάς με μεγαλύτερη αποφασιστικότητα. Ίσως η πιο μετασχηματιστική κατανόηση είναι η αναγνώριση ότι η ευημερία σου είναι μέρος του θεϊκού σχεδίου για να αποδείξει τον παράδεισο στη γη. Όταν οι πνευματικοί άνθρωποι ευημερούν, αποδεικνύουν ότι θεϊκές αρχές λειτουργούν με πρακτικούς τρόπους. Όταν οι συνειδητοποιημένοι άνθρωποι ευδοκιμούν οικονομικά, δείχνουν στους άλλους ότι η αυθονία και η πνευματικότητα είναι συμβατές. Ο πλούτος σου γίνεται απόδειξη ότι το σύμπαν πραγματικά προνοεί για όσους εμπιστεύονται τις θεϊκές αρχές. Η ευημερία σου αποδεικνύει ότι η πίστη παράγει πρακτικά αποτελέσματα. Η αυθονία σου αποδεικνύει ότι οι πνευματικοί νόμοι διέπουν την οικονομική επιτυχία. Αυτό δεν κάνει την οικονομική σου ανακάλυψη μια πνευματική αποστολή, όχι, απλώς μια προσωπική επιθυμία. Ξανά, η αυθονία σου αποδεικνύει ότι οι πνευματικοί νόμοι διέπουν την οικονομική επιτυχία. Αυτό κάνει την οικονομική σου ανακάλυψη μια πνευματική αποστολή και όχι απλώς μια προσωπική επιθυμία. Είσαι καλεσμένος να ευημερήσεις ως μάρτυρας της θεϊκής πίστης. Προορίζεσαι να είσαι πλούσιος ως απόδειξη της άπειρης πρόνοιας. Είσαι σχεδιασμένος να βιώνεις αυθονία ως απόδειξη ότι το σύμπαν πραγματικά φροντίζει τα παιδιά του. Όταν κατανοείς την ευημερία ως πνευματική αποστολή και όχι ως εγωιστική φιλοδοξία, η επιδίωξη του πλούτου γίνεται επιδίωξη της θεϊκής θέλησης. Η αναζήτηση της αυθονίας γίνεται αναζήτηση για την εκπλήρωση του θεϊκού σου σκοπού. Η οικοδόμηση οικονομικής επιτυχίας γίνεται οικοδόμηση απόδειξης της πνευματικής αλήθειας. Αυτή η ιερή προσέγγιση στον πλούτο προσελκύει υπερφυσική βοήθεια επειδή ευθυγραμμίζεσαι με τις θεϊκές προθέσεις. Όταν επιδιώκεις την ευημερία για πνευματικούς σκοπούς, οι θεϊκές δυνάμεις συνομωτούν για να διασφαλίσουν την επιτυχία σου.
Όταν επιδιώκεις όμως την αυθονία για να αποδείξεις τις θεϊκές αρχές, η άπειρη νοημοσύνη ενορχιστρώνει πρωτοφανή πρόνοια. Ίσως περιμένεις την άδεια να θέλεις πλούτο, να αναζητάς ευημερία, να επιδιώκεις αυθονία χωρίς ενοχές. Θεώρησε ότι αυτή τη θεϊκή σου εξουσιοδότηση. Το σύμπαν σε θέλει πλούσιο επειδή ο πλούτος σου θα εκπληρώσει θεϊκούς σκοπούς, θα ευλογήσει αμέτρητες ζωές και θα αποδείξει την πνευματική αλήθεια με πρακτικούς τρόπους. Η ευημερία σου δεν είναι προαιρετική, είναι αναπόφευκτη όταν ευθυγραμμίζεσαι με τις θεϊκές αρχές. Η αυθονία σου δεν είναι τυχαία. Είναι σκόπιμη όταν κατανοείς την πνευματική σου κληρονομιά. Ο πλούτος σου δεν είναι εγωιστικός, είναι ιερός όταν αγκαλιάζεις τον ρόλο σου ως διαχειριστής των θεϊκών πόρων. Η εποχή λοιπόν της οικονομικής δυσκολίας έχει τελειώσει. Η εποχή της συνείδησης της φτώχειας έχει τελειώσει. Η εποχή της αυθονίας χωρίς ενοχές αρχίζει τώρα. Πρέπει να δηλώσεις με απόλυτη πίστη: λαμβάνω τη θεϊκή μου κληρονομιά της απεριόριστης αυθονίας. Αγκαλιάζω την ευημερία ως το πνευματικό μου δικαίωμα. Αποδέχομαι τον πλούτο ως την ιερή μου ευθύνη. Είμαι ένα κανάλι για τη θεϊκή πρόνοια, ένας διαχειριστής άπειρων πόρων για μια απόδειξη της γενναιόδωρης φύσης του σύμπαντος. Τα χρήματα ρέουν σε μένα εύκολα, άφθονα και υπερφυσικά, επειδή είμαι ευθυγραμμισμένη με τις θεϊκές αρχές της ευημερίας και είμαι προετοιμασμένη να χρησιμοποιήσω τον πλούτο για το υπέρτατο καλό όλων.